απόψε θα απολαύσουμε, γιορτάζοντας τα 85 χρόνια του Συνδέσμου Ιδιωτών Ελλήνων, την εκδήλωση «Αλεξάνδρεια Αγάπη μου», που εκτίμασε ο Γιώργος Οικονομίδης, τέος Αντιπρόεδρος του Συνδέσμου Ιδιωτών Ελλήνων, γέννημα θρέμα της Αλεξάνδρειας. Γνωστός βέβαια σε όλους μας από τις δραστηριότητές του και επιπλέον με την ιδιότητά του ως φιλόλογος και μέλος της Ένωσης Ενωθήνες Αρχαιολογικής Εταιρείας, είναι ο πλέον ενδεδειγμένος να παρουσιάσει αρχαιολογικά, ιστορικά και κοινωνικά το νοερό νόστιμο ταξίδι στην αγαπημένη πόλη. Έχοντας στο πλευρό του τους επίσης αλεξανδρινούς μελωδιστές Τάκη Σφακιανόπουλο και Κώστα Πολίτη, για την μουσική επένδυση και με κύριο κίνητρο την αστήρευτη αγάπη του για την ύφη της Μεσογείου, την Αλεξάνδρεια, ο Γιώργος Οικονομίδης απόψε θα μας συγκινήσει με τις φυσικές καλονές, τις αναμνήσεις, τα βιώματα και τις αξίες και τις οποίες ξεχώρισε το ήθος και η ευγένεια των Ελλήνων που έζησαν και δημιούργησαν στην ηλιοχώρα κοντά στο φιλόξενο λαό της Αιγύπτου. Θερμά παρακαλώ, για να μην χαλάσει όλη αυτή η ατμόσφαιρα, να βάλουμε τα κινητά μας. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα σε όλους σας. Χαίρομαι και ευχαριστώ πάρα πολύ που η αίθουσά μας είναι γεμάτη. Η Αλεξάνδρεια ελκύει και πάντοτε θα ελκύει. Αξιότιμε μορφωτική ακόλουθε, Dr. Χουσέιν Μαράι Μαχμούντ, είστε ο κρίκος Ελλάδας και Αιγύπτου. Σας ευχαριστούμε που είστε εδώ. Κύριε Πρόεδρε, κύριε Πρόεδρε του Συνδέσμου Αιγυπτιωτών Ελλήνων, κύριε Μιχαηλίδη, κύριε Επίτιμε Πρόεδρε του Ναυτικού Ομίλου, κύριε Σπέτσιε, Πρόεδροι Αιγυπτιώτικων Σωματείων, κύριε Καλού, Πρόεδρε των Τροβαδούρων και Φυσιάς, γιατί έχουμε και από μακριά που έχουν έρθει να ακούσουν για την Αλεξάνδρεια, Πρόεδροι άλλων Αιγυπτιώτικων Σωματείων, Αθηναϊκών Φορέων, Πανεπιστημιακοί, Επιτιμή Πρέσβης, πολλοί φίλοι, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί Αλεξανδρείς και μη. Θέλησα να αρχίσω το αφιέρωμά μου με τη δόξα και τη μεγαλοπρέπεια που επικρατούσαν στην αρχαία Αίγυπτο. Ήταν η Αίγυπτος τον Φαραώ, την εποχή που ο κόσμος πάνω στη γη άρχισε να διαμορφώνεται και να γεννιούνται οι πολιτισμοί. Ο Αιγυπτιακός πολιτισμός ήταν πρωτοπόρος. Ήταν ο πνευματικός ήλιος της γης,
που κατάβασε με το φως του την Οικουμένη. Η Αίγυπτος προπορεύθηκε της Ευρώπης όταν ο Χεδίπης Ισμαήλ παρήγγειλε στο μεγάλο μουσικοσυνθέτη Βέρντι την όπερα Αΐντα που ακούσατε για τα εγγένεια της διόρυγας του Σουέζ εν μέσω προσωπικότητων από όλο τον κόσμο στην όπερα του Καΐρου στις 24 Δεκεμβρίου 1871. Αιγυπτιολογία τόσο ελκυστική που γίνεται Αιγυπτιομανία. Ο Ηρόδοτος, ο Στράβων, ο Πλούταρχος, ο Αιγύπτιος ιερέας Μανέθων έγραψαν την ιστορία της Αιγύπτου. Ο Όμηρος πρώτος ονόμασε την Αίγυπτο από τις φαραωνικές λέξεις Αγ-Κέπτ, που σήμαιναν πλημμύρα του ποταμού. Η ιστορική αλήθεια ανάμεικτη με τη μυθοπλαστική ικανότητα, αλλά και την ηθοπλαστική διάθεση, δημιουργούν την Αιγυπτιομανία, τον πυρετό τον Φαραώ, που ιστορείται και ερμηνεύεται από τα ιερογλυφικά, τα ιερά σύμβολα πάνω σε οβελίσκους και μνημεία που κρατούν την αρχαία Αίγυπτο πάντοτε ζωντανή. Σφίγγες, πυραμίδες, αγάλματα, ναοί χτίστηκαν πολλά χρόνια πριν την ίδρυση της Αλεξάνδρειας. Παράλληλα με τις ανασκαφές, ένας οργασμός ενάλλειων ερευνών και όχι μόνο από Αιγύπτιους αρχαιολόγους, αλλά και τον Έλληνα Αιγύπτιο τη Χάρη Τζάλα, την ομάδα του, και τον Γάλλο Ιβάν Πεδέρ, που έμαθε άπτεστα ελληνικά γιατί εργάστηκε 8 χρόνια στη Γαλλική Αρχαιολογική Σχολή της Αθήνας. Για πολλούς αιώνες υπήρχε σύγχυση γύρω από τα ιερογλυφικά, που εμπιστεύεται ότι περιέχουν απόκριφες μυστηριώδεις σημασίες. Ο Σαμπολιόν, μέγας Γάλλος Αιγυπτιολόγος, μελέτησε παπύρους, πινακίδες, μνημεία, επιγραφές, έρευνες άλλων αρχαιολόγων για να μπορέσει να αποκωδικοποιήσει τον λίθο της Ροζέτης, που είχε χαραχθεί το 196 π.Χ. με ψήφισμα προς τιμή του Πτολεμαίου του Επιφανούς. Τον ονόμασαν γιο τον Φαραώ, άνθρωπο που διαβάζει μαγικά σύμβολα. Το 1821 ο Σαμπολιόν εξέδωσε το έργο του «Η Ιερατική Γραφή των Αρχαίων Αιγυπτίων» και το 1822 ανακοίνωσε στη Γραμματεία της Ακαδημίας των Παρισίων την ανακάλυψη του κλειδιού της ανάγνωσης των ιερογλυφικών. Τεράστια η αρχαιολογική επιτυχία με παγκόσμια εμβέλεια. Το 1908 στην Κρήτη και συγκεκριμένα στο ανάκτορο της Φεστού βρέθηκε η ιερογλυφική γραφή πάνω σε πύλινο δίσκο, την οποία ο Σπύρος Μαρινάτος χαρακτήρισε μοναδική στον κόσμο και ασφαλώς παλαιότερη των Αιγυπτιακών ιερογλυφικών. Και αυτό διότι οι Κρήτες, οι οποίοι είχαν κάνει και απικίες αλλού, χρειάζονταν ένα τρόπο επικοινωνίας, να επικοινωνούν με τις απικίες τις μακρινές, γιατί ταξίδευαν πάρα πολύ. Ενώ οι Αιγύπτιοι ήσαν στατικοί και γι' αυτό προηγήθησαν τα ιερογλυφικά στην Κρήτη. Η Αίγυπτος από αρχαιοτάτων χρόνων ασκούσε μεγάλη επιρροή στην ανθρωπότητα. Έχει ένα λαό χαρισματικό, ήπιο, γεμάτο καρτερικότητα και υπομονή. Σε αυτό βοήθησε η φύση, ο Θεός, γιατί οι Αιγύπτιοι σέβονται πολύ τη θρησκεία τους και το ιερατείο τους έπαιξε πάντοτε σπουδαιότατο και καθοριστικό ρόλο στη ζωή και τα πεπρωμένα της Αιγύπτου. Ενδιαφέρουσα και πλούσια η καθημερινότητα στην αρχαία Αίγυπτο. Ελκυστικό και ονειρικό πάντοτε το αιγυπτιακό τοπίο, η ανατολή του ηλίου, το ηλιοβασίλεμα στον ήλο, η απέραντη θάλασσα, ο περίφημος φάρος, τα μνημεία της, οι πυραμίδες που συγκαταλέγονται στα 7 θαύματα του κόσμου, ένας αρχαιολογικός πλούτος, θεϊκά μηνύματα από τα μοναστήρια της Ερήμου, ένας πακτολός ιστορίας που περιβάλλεται και υποκλίνεται μπροστά στη τεράστια δύναμη και το μεγαλείο του ζωοδότη Νείλου.
του Θεού που είναι μέρος της κοσμογονίας. Ο Ισίωδος επινόησε την ονομασία Νείλος από την φαραωνική λέξη Νεχάλιν, που σήμαινε ποταμός. Όταν ο Νείλος πλημμυρίσει, σκεπάζει γύρω του με υλή και γονιμοποιεί τα πάντα. Και αυτό και πήρε το όνομα Ζωοδότης. Τα χωριά τότε μένουν σαν νησιά, τριγυρισμένα από νερό και φελούκες, μεγάλες βάρκες με πανί. Και ο πάπυρος φτάνει τα 2 μέτρα, ανώτερος και από την Περγαμηνή. Δίχως τον πάπυρο, οι αρχαίοι Αιγύπτιοι δεν θα είχαν κτίσει τη βιβλιοθήκη της Αλεξανδρίας με 700.000 κυλίνδρους. Κυρίαρχος ανάμεσα στην εφορογή της Επαγγελίας και τους γρανιτένιους βράχους γύρω από σμαραγδένια νησιά σπαρμένα παντού με μνημεία και αλσίλια φοινίκων και τροπικά φυτά, ο Νείλος παντού δεσπόζει. Τάφοι Αιγυπτίων ευγενών, ναοί αφιερωμένοι σε αρχαίους Αιγύπτιους θεούς και θεές που κάποιοι φωτισμένοι Φαραώ τους ένωσαν κάποτε με τους θεούς του ελληνικού Πανθέου, φυσικές και τεχνητές λίμνες, το μεγάλο φράγμα του Ασουάν, ένας γιγαντιαίος υδάτινος κόσμος που θα δίνει ζωή στην Αίγυπτο ο Εσαΐ. Αισθανόμαστε δέος και θέλοντας και εμείς σκεπτόμαστε πως ένα θεϊκό χέρι έφτιαξε αυτόν τον όμορφο παράδεισο για να τον έμονται και να τον αξιοποιούν άνθρωποι που μοίρα καλή τους έταξε να ζουν εκεί. Θαυμάζουμε τα ευρήματα του Αιγυπτιολόγου Χάουαρντ Κάρτερ, ο οποίος μαζί με τον Κόμιτα Κάρναβαν ανακάλυψαν το 1924 τη σαρκοφάγο του Τούτανχαμών. Αλλά από τη θρυλούμενη κατάρα των Φαραώ δεν είχαν καλό τέλος. Στον τάφο του Τούτανχαμών, που αποτελεί κόσμημα της Αιγυπτιολογίας και της Αιγυπτιακής Αρχαιολογίας και υπάρχει από το 1371 π.Χ., βρέθηκαν εκτός από τα πλούσια κτηρίσματα και στάχια, τα οποία βλάστησαν μετά 3.500 χρόνια. Δεν είναι αξιοπερίεργο? Η αρχαία Αίγυπτος λοιπόν, στο αρχαίο βασίλειο δοξαζόταν ο Θεός, στο μέσο βασίλειο ο Θεός και ο άνθρωπος, στο νέο βασίλειο μόνο ο άνθρωπος. Αυτός ο άνθρωπος λοιπόν, το επίκεντρο όλων πάνω στην ευλογημένη γη της Αιγύπτου, που είναι αρχαιολογικά και ιστορικά χαρτογραφημένη από επιφανείς αιγυπτιολόγους από όλο τον κόσμο, διδαγμένη στα πιο ονομαστά πανεπιστήμια, εκπέμπει μια αρχαιολογική πολυποικιλότητα και έμπνευση. Η εξαιρετική Αιγύπτη ξεναγεί με τις απέριτες μακριές γελεντίες τους, τα θαυμάσια αγγλικά τους, τα πρόσωπά τους που τα έχει σκάψει ο ίδιος όλα αυτά τα χρόνια που ξεναγούν χιλιάδες περιγυρτών, εμπνέουν σεβασμό και αναδίδουν την βαθιά ύπαρξη μιας ανεξάντλητης γνώσης για όλες αυτές τις περιόδους που διαδέχονται η μία την άλλη και αλληλοεπηρεάζονται δίπλα σε έναν ειρηνικό, ευγενικό και ξεχωριστό λαό που συμβίωσε και υπέστη κατακτήσεις. Ιξός, Πέρσες, Έλληνες, Ρωμαίους, Άγγλους, Γάλλους, άλλους επιθετικούς και αυταρχικούς, άλλους πιο ειρηνικούς, αφού είχε τόσες ομορφιές που τις λυμπίστηκαν άλλοι λαοί. Και όλες οι ιστορικές περίοδοι της Αιγύπτου είναι ενδιαφέρουσες, διότι η ίδια είναι μια χώρα πολιτισμένη και φιλόξενη, με πολιτισμό και κοσμοπολιτισμό, χωνευτήρι λαών και θρησκειών, όπου έβαλε τη μαγιά, ζύμωσε και φούσκωσε πολιτισμούς. Και παίρνω τους Πτολεμαίους που, όπως έλεγε ο Σαντοβριάν,
δημιούργησαν μέσα στα ανάκτορά τους τα πιο αξιόλογα τεμένη της σοφίας. Την βιβλιοθήκη. Το μουσείο. Με υπόδειξη του Αθηναίου πολιτικού και φιλοσόφου Δημητρίου Φαλιρέως, που βρέθηκε εξόριστο στην Αλεξάνδρεια το 307 π.Χ., αφού επί 10 έτη ήταν κυβερνήτης των Αθηνών, διορισμένος από τον Μακεδόνα Κάσαντο. Έφτιαξαν μια πόλη των μουσών, των επιστημών και της Γαλήνης, παρά τη σύζευξη διαφορετικών λαών. Και δεν μπορεί κανείς να βγάλει από το νου δύο γυναίκες της Αλεξάνδρειας. Την Κλεοπάτρα, τελευταία βασίλισσα της πολεμαϊκής περιόδου, ως γυναίκα σάρκα και συνώνυμο της διπλωματίας και της Σιδωνής, και την Υπατία, ως γυναίκα πνεύμα της Αλεξάνδρειας, συνώνυμο της θυσίας και της σοφίας. Πρέπει η φαντασία μας να ζωντανέψει όλη αυτή την πλούσια ιστορία της Αιγύπτου, μέσα από το όνειρο του Αλέξανδρου, να νικήσει τον βασιλιά της Περσίας Δαρίο τον Τρίτο και να τον εκτοπίσει από την Αίγυπτο, την οποία είχε καταλάβει από το 525 και κατήχε επί δύο αιώνες. Τον Οκτώβριο λοιπόν του 332 π.Χ. ο Αλέξανδρος εισήλθε στο Πηλούσιο, το κλειδί της Αιγύπτου, και τον Νοέμβριο αναγνωρίστηκε Φαραώ στη Μέμφυτα. Εξόρμησε ως αρχηγός όλων των Ελλήνων, με όλους τους Έλληνες ενωμένους και ως φορέας μιας παρενήλειας σκέψης. Για τους Αιγυπτίους υπήρξε Θεός, όχι βασιλιάς, αφού προσκύνησε στο μαντίο του Άμμονος δράστης Ιούα, με το Διός Πες που εκμέευσε από τους ιερείς, παγίωσε τη θεϊκή του καταγωγή και ικανοποιήθηκε. Ρώτησε κι αν είχαν τιμωρηθεί οι δολοφόνοι του πατέρα του, διότι είχε μία... υποπτευόταν ότι η μητέρα του κάτι είχε συνεργήσει σε αυτό, αλλά ευτυχώς η γυναίκα του ζούσε, άρα σκέφτηκε ότι δεν ήταν αυτή που τον δολοφόνησε. Και πάντοτε κατατρίχεται από την ιδέα ότι ήταν νόθος. Κανοποιήθηκε λοιπόν γι' αυτά και αποφάσισε να κτίσει την Αλεξάνδρεια. 5 τομείς. Α, Β, Γ, Δ, Ε. Α, Αλεξάνδρου, βασιλέως, γένος, Διός, έκτισε. Είχε στο νου του και τον Αριστοτέλη, την ιδανική πολιτεία, και έτσι ίδρυσε την πόλη αυτή, στο νησί Φάρο, όπως του υπέδειξε στο όνειρό του ένας σεβάσμιος άντρας. Τα όνειρα εκείνη την εποχή παίζουν σπουδαιότατο ρόλο. Ο Ρόδιος Δινοκράτης, σύμφωνα με το υποδάμιο σχέδιο, χάραξε τα όρια της πόλης με αλεύρι κατά το μακεδονικό έθιμο, σε μορφή χλαμίδα. Ήρθε όμως ένας μήνος πουλιών, έφαγε το αλεύρι, αναστατώθηκε ο Αλέξανδρος, αλλά ευτυχώς οι ονειροκρίτες ερμήνευσαν ότι η Αλεξάνδρεια θα ήταν πλούσια σε αγαθά και τα έτρεφε όλους τους λαούς του κόσμου. Η ιστορία τρέχει, το βλέπετε. Αρχίζει με τη σύντομη Μακεδονική δυναστεία, το 332 π.Χ. Λίγη το 304 π.Χ. Συνεχίζεται με την ίδρυση της πολεμαϊκής Σιλαγιδικής δυναστείας, 304-30 π.Χ. Από τον στρατηγό του Μεγάλου Αλεξάνδρου, Τολεμαίο Σωτήρα Ιλάου. Η Αίγυπτος εξεγνίζεται, εξού και η ονομασία της περίοδου Ελληνιστική, όχι απόλυτα ελληνική, άλλο ελληνίζω, αλλά μία παρεφθαρμένη ελληνική, που χρησιμοποιήθηκε από πολλούς λαούς και τελειώνει με την Κλεοπάτρα, δεν ήξερε ελληνικά αυτή. Παραδίδει πλέον την Αίγυπτο στον Οκταβιανό. Ο Οκταβιανός, ο πρώτος αυτοκράτορας της Ρώμης, μιλάει στον Αιγυπτιακό λαό στα ελληνικά. Η Κλεοπάτρα προσπαθεί να του πάρει και τον Οκταβιανό, αλλά δεν τα καταφέρει. Απόλυνε αυτή την τεράστια εκστρατεία.
παίρνω το άλογο του μεγάλου Αλεξάνδρου το Βουκεφάλα. Και πώς το τιθάσεψε όταν ήταν 16 ετών. Το ζηλευτό άντι του μεγάλου Αλεξάνδρου που τον συντρόφεψε και τον οδήγησε σε όλες τις εκστρατείες του, όπως ήταν φυσικό, κουράστηκε. Μετά από όλη αυτή την ακάθεκτη ορμητικότητα, το ίδιο και ο μακεδονικός στρατός με τις άρισες, ο ελληνισμός όπως ήταν φυσιολογικό, δηλαδή η εκστρατεία του Αλεξάνδρου στην Ασία που κράτησε 11 χρόνια, σαν ένας απόλυτα ζωντανός και δημιουργικός οργανισμός και αυτός, σαν άλλος βουκεφάλας, εκάμφθη, αφού κάλπασε, τρυπόδησε, βάδισε και αργά-αργά αναδιπλώθηκε και σταμάτησε. Τώρα με τη σκέψη στο ένδοξο παρελθόν. Οι αυτοκρατορίες, όσο μεγάλες και αν γίνουν, είτε με το πνεύμα, είτε με το ξύφος, έχουν ημερομηνία λήξης. Και αυτό πρέπει να το γνωρίζουν οι μεγάλοι κατακτητές. Dolce Vita στην Αλεξάνδρεια. Τα κανοπικά. Ο Ανακρέων, ο Εσχύλος, ο Ηρόδοτος, ο Σενέκας γράφουν ότι η Αλεξάνδρεια ήταν το κατόφλι του κανοβισμού και της απώλειας, όλη της Δαγνίας που προϋπήρχε της Αλεξανδρίας, όπως λέμε τα Σόδωμα και τα Γόμορα τα οποία τα έκαψε ο Θεός. Όπως λέμε για την Κόρινθο, ου παντός πλήνες Κόρινθον, που σημαίνει ότι δεν είναι ο πλούς εύκολος για τον καθένα στην Κόρινθο, όπου χρειαζόντουσαν πολλά χρήματα για να κάνεις τις ασωτίες που έπρεπε στην Κόρινθο. Εξού και ο Απόστολος Παύλος που στέλνει πολλές επιστολές προς Κορινθίους, γι' αυτό του τις στέλνει, για να τις κάνει καλά παιδιά. Λέγεται μάλιστα ότι ο ναός της Αφροδίτης στην Κόρινθο είχε χίλιες ιερές εταίρες, ιερόδουλες. Ο κανοβισμός λοιπόν, τα κανοπικά όργια, ήταν μια μορφή ζωής. Από πού έλαβε το όνομα? Όταν ο Μενέλαος έφυγε από την Τρία και πήρε την Ελένη μαζί του, προσάραξε στην Αίγυπτο. Τη μονιέρης του πλοίου πιδαλιούχος ήταν ο Κάνοβος, τον οποίο δάγκωσε ένα φίδι στην Αίγυπτο και πέθανε εκεί και από αυτόν πήρε το όνομα ο τόπος αυτός. Κάνοβος, θυμάστε τη Ρικανόπ. Κανοβίζιν λοιπόν, κανοβίζιν σημαίνει οργιάζιν, ασωτίες. Και τα κανοβικά αγγεία και τα αγγεία όπου έδωσαν οι ταριχευτές, τα ενδόστια του νεκρού, ήσαν επίσης τεφροδόχοι. Τεφροδόχοι για τους Μακεδόνες. Ο κανοβισμός λοιπόν άρεσε. Και άρεσε και στον Αδριανό. Τον Αδριανό τον ξέρουμε σαν άνθρωπο του πνεύματος. Πριν όμως και αυτός πήγε στην Κάνοβο και πήγε με τον ευνοούμενο του τον Αδριανό, τον Αντίνοο. Τον Αντίνοο, κοιτάξτε τι ωραίο παιδί. Δεν υπάρχει πιο ωραίος από τον Αντίνοο. Θυμάμαι ότι στο πανδύο των αδελφών, όταν μπαίνουμε κοντά στον Ινίοχο, είναι ο Αντίνοος. Εκεί σε μια γωνίτσα που πάει πάνω, ωραίος όπως πάνω. Τι έγινε λοιπόν στην Αίγυπτο? Πάει να κάνει μπάνιο στον Νείλο ο Αντίνοος και πνίγεται. Το τι θρήνος έγινε είναι άλλο. Πέθανε ο Αντίνοος. Και προχωρούμε. Από τον πάπυρο Διδό. Διδότη. Οδός Διδότου. Πληροφορούμεθα ότι όταν ο Πτολεμαίος Φιλάδοφος έστησε τον φάρο της Αλεξάνδρειας, ο οποίος στη γλώσσα του Κορανίου ονομάζεται El Manara, από όπου προφανώς προέρχεται η λέξη μιναρές στα τζαμιά, ο Σόστρατος έκανε μια πονηριά. Σόστρατος, δεξιφάνους, κνίδιος, θεής σωτήρση υπέρ των πλοϊζωμένων. Ο Σόστρατος λοιπόν ήταν ο αρχιτέκτον που έκανε τον φάρο. Τι έκανε λοιπόν αυτός, τι πονηριά? Για να μείνει το όνομά του στον αιώνα,
Το σκάλισε καλά καλά προσεκτικά και πάνω από αυτό έβαλε γύψο και πολύ απαλά έβαλε το όνομα του Πτολεμαίου. Με το φύσιμα του ανέμου και τα κύματα και τα λοιπά, το όνομα του Πτολεμαίου έφυγε και έμεινε το δικό του πάντα. Ήταν η πονηρία. Δυστυχώς όμως ο Φάρος έπεσε από σεισμό το 1324 και ο Μαμελούκος Σολτάνος Κάι Μπέι δεν άφησε πέτρα να πάει χαμένη και έκτισε τον 15ο αιώνα το δικό του φρούριο που θαυμάζουμε μέχρι σήμερα στο Αμφούσι, το Κάι Μπέι. Και ενώ ο άνθρωπος είναι πλασμένος για τη ζωή, η τάφη στην Αίγυπτο είναι ένα αναπόσπαστο μέρος της ιστορίας της, λες και η ζωή νικήθηκε από τον θάνατο. Κύριο χαρακτηριστικό της αρχαιολογίας η νεκροπόλης. Κατάσπαρτη η Αίγυπτος από νεκροπόλης, που η αρχαιολογική σκαπάνη φέρνει συνεχώς το φως. Αρχαίοι βασιλικοί τάφοι με επιγραφές ελληνικές, ναοί, στήλες, άπειροι, αποτελούν την πλούσια ιστορία των νεκρών, γιατί με τις πυραμίδες ο Φαραώ ήθελε την πυραμίδα του να, που ήταν αθάνατη και την έφτιαχνε ενώ αυτός ήταν ακόμη ζωντανός. Για να ξέρει και ο ίδιος ότι μπαίνοντας στην πυραμίδα θα γίνει Θεός, δηλαδή αθάνατος. Ο Σκαραβαίος, το ξέρετε όλες οι κυρίες του Σκαραβαίους, τους ξέρετε. Ο Σκαραβαίος των αρχαίων Αιγυπτίων είναι σύμβολο της αιωνιότητας της ψυχής. Γι' αυτό και στο νεκρό βάζουν ένα σκαραβαίο πάνω στην καρδιά του. Ο Ηρόδοτος έλεγε, ο άνθρωπος φοβάται τον χρόνο. Και ο χρόνος φοβάται τις πυραμίδες. Κάθε επέκταση, τώρα θα έρθουμε σε αυτό. Αυτός ο σεβασμός προς τους νεκρούς, ο φόβος του θανάτου, η αθανασία της ψυχής, λαμβάνει την απάντηση όταν κάποιος επισκεφθεί τα κημητήριά μας στην Αλεξάνδρεια. Μοιάζουν με ένα υπαίθριο μουσείο, με περίτεχνα αρχιτεκτονήματα, τους τάφους που μαρτυρούν την ευγνωμοσύνη όλων των επιγόνων στην ιστεροφημία των προγόνων και τα επιτεύγματά τους. Μια ανεξήγητη σιωπηρή ιστορία σεβασμού σε αυτούς που ευεργέτησαν, προσέφεραν, μεγαλούργησαν και ετελέφτησαν μακριά από την Πατριοαγή, στη φιλόξενη χώρα του Νείλου. Εδώ ο τάφος του Καβάφη. Και εκεί σίγουρα κάνει τρισάγιο ο πατριάρχης μας, ο κύριος κύριος Θεόδωρος ο Δεύτερος, με άλλους επισήμους. Αυτός είναι ο απέριτος τάφος του Καβάφη. Αυτή λοιπόν τη μακραίωνα παρουσία του ελληνικού πνεύματος σε πολλούς λαούς που προηγουμένως ακροθυγώς σας εξιστόρησαν, ο Βέρνερ Γέγκερ, καθηγητής στο Πανεπιστήμιο του Χάρβαρντ και άλλα πανεπιστήμια στο Βερολίνο, ονόμασε ελληνοκεντρικότητα. Και αυτήν την παρουσία, την αιωνιότητα και η περιστερικότητα της ελληνικής αρχαιότητας, για την οποία όλοι εμείς πρέπει να είμαστε υπερήφανοι, ονόμασαν το ελληνικό θαύμα. Μάλιστα. Thank you.
σαν κι αυτή πεθαίνει, χαράζει μακριμένη. Ταξίδια μας στην Αλεξάνδρεια, όταν που μας δέχτηκε στο γραφείο του και τον ευχαριστήσαμε για αυτή την ιστορική και βεβαίως τολμηρή πρωτοβουλία. Το γραφείο του ωραίο, μεγάλο, με αραδοργήματα, ανέδιδε ευγένεια και καλοσύνη. 24 αιώνες πέρασαν από την ίδρυση της Μακεδονικής Αλεξάνδρειας. Όλοι οι πολυπολιτισμικοί, όπου συναντήθηκαν διανοούμενοι από τα περισσότερα πνευματικά ρεύματα, όπου τα τζαμιά, οι εκκλησίες και οι συναγωγές, οι γηγενείς Αιγυπτοί, οι χριστιανοί και οι Εβραίοι, σχεδόν όλοι αυτόχθονες, συνυπήρχαν ειρηνικά. Ο εθνάρχης της Αιγύπτου Μοχάμεντ Άλι, αγνώστη καταγωγής, πιθανότατα Αλβανός από την Καβάλα, από το 1805 έως το 1848 που πέθανε ξαφνικά, κατάφερε με διπλωματικό τρόπο να απαγκιστρωθεί από την επιχειριαρχία του Σουλτάν και να οδηγήσει την Αίγυπτο στην πρόοδο. Λέγεται ότι γαλουχήθηκε από γυναίκα χριστιανή και απέκτησε περίπου
90 παιδιά. Κάποιος είχε πει κάποτε, ήταν σκληρός, λέει, αφού ακόμη σκότωνε και τα παιδιά του, άμα έχεις 90 παιδιά, σκοτώνησε κανένα και δεν τρέχει τίποτα. 90 παιδιά. Πόσες γυναίκες δεν μας αυτό μας ενδιαφέρει. Μας ενδιαφέρει. Λοιπόν, παρέμεινε μουσουλμάνος, διότι η ορθόδοξη οικογένεια που τον ανέφερε δεν τον αλλαξοπίστησε. Θεωρείται όμως ανάμεσα σε δύο θρησκείες και δύο πολιτισμούς. Μωάμεθ και Χριστός συγχαίονται στις προσευχές του και οι περισσότεροι φίλοι του που τον βοηθούν στις επαφές του με τους Αγγλογάλους είναι Έλληνες. Τωσίτσας, Ζιζίνιας, Βενάκης, Αβέροφ και άλλοι. Το 1803 στην Αλεξάνδρεια ζούσαν καμιά σαρανταριά μόνο ελληνικές οικογένειες. Οι άλλοι Έλληνες ήσαν περαστικοί ναυτικοί, έμποροι, καλόγεροι στον Άγιο Σάββα. Ενθρονίζεται ο Μοχάμεντ Άλι ως αντιβασιλέας. Οξυδερκής, διπλωματικός, διορατικός, θαραλέος. Αξέχαστο και εντυπωσιακό θα μας μείνει το άγαλμά με αυτόν έφυπο στην ομώνυμη πλατεία Μιντάν. Θυμάστε, Μιντάν θα πει αρχικό. Έργο του Γάλλου Φίλτη Ζακμά. Δεν θα επισέλθω στην εμπλοκή του με τον θετό ιό του Ιβραήμ στην Ελληνική Επανάσταση. Το 1821. Υπήρξε τότε ένταση από διπλωματικής πλευράς στις σχέσεις των δύο λαών. Και ένα τεράστιο πρόβλημα που δεν μπορεί να περάσει απαρατήρητο εξ ανδραποδισμού και εξ ισλαμισμού χιλιάδων Ελλήνων στα σκλαβοπάζαρα της Ανατολής. Ένα πραγματικό ξερίζωμα χιλιάδων Ελλήνων που έχασαν το όνομά τους, τη γλώσσα τους, τη θρησκεία τους. Ένα τεράστιο κεφάλαιο της ιστορίας που χρήζει ιδιαίτερης μελέτης και έρευνας. Αγαπητοί μου φίλοι, 10 εκατομμύρια Έλληνες ζουν σήμερα σε 140 χώρες του κόσμου. Μια άλλη Ελλάδα. Ευχή ή κατάρα, δεν θα το εξετάσουμε τώρα. Χάνει η δύναμη ο κορμός του έθνους του λαού μας ή ενισχύεται. Συντελείται ή όχι ένας σιωπηρός αφελληνισμός και εκβαρβαρισμός. Κάποιος είπε ότι είναι μια εξόριστη αιωνιότητα. Όμως είναι αλήθεια, αδιαφυσβήτητη, ότι στην Αίγυπτο, την Αλεξάνδρεια, το Κάιρο, παντού στα χωριά της Αιγύπτου, στο διάστημα των δύο αιώνων της Διασποράς, πείτε την σπορά, δεν είναι μόνο η Διασπορά, αλλά είναι και η σπορά των νέων γόνων, των νέων βλαστών στην Αίγυπτο και αλλού. Η ψυχή του καθενός μας συνηχούσε με την ομαδική ψυχή. Υπήρχε ομοψυχία, αλληλεγγύη, ευεργεσία, ανθρωπιά. Ο ελληνισμός της Αιγύπτου ζούσε μια εξαιρετικά ιδιότυπη με πολλές ελευθερίες και προνόμια υπό τη σκέφη του Ορθόδοξου Πατριαρχείου Αλεξανδρίας και ακλόνητη την εθνική συνείδηση, με την ανοχή βέβαια της Αιγύπτου, που ήταν η χώρα της φιλοξενίας. Στην Αίγυπτο που υπήρξε γενέτειρά μας και ζήσαμε τουλάχιστον τα 20 πρώτα χρόνια της ζωής μας, αναπτύξαμε τον ψυχικό μας κόσμο και θέσαμε τα θεμέλια της περαιτέρω πνευματικής μας ανάπτυξης. Το Ορθόδοξο Πατριαρχείο Αλεξανδρίας, δεύτερο τη τάξη μετά το Οικουμενικό, υπήρξε πυλώνας του Ελληνισμού και της Ορθοδοξίας. Σημαντικές βιβλιοθήκες, ασκητισμός, μοναχισμός, ιεραποστολή, τα σκριπτόρια που ήσαν τα αντιγραφεία εκείνων των εποχών. Το Πατριαρχείο διατήρησε με αυτά όλα τον Χριστιανισμό και τον Ελληνισμό και ανέδειξε εξαιρετικούς ιεράρχες, οι οποίοι διέδωσαν τον χριστιανισμό και τα ελληνικά γράμματα σε όλο τον κόσμο. Γι' αυτό και η Αλεξάνδρεια ονομάστηκε Μέγα Σχολείο και Πρωτεύουσα του Χριστιανισμού.
ζούσαμε αρμονικά στην Αίγυπτο. Και ακόμη πιο κοντά σε αυτόν τον λαό, τον Αιγυπτιακό, μας έφερνε η ανέχεια και η φτώχεια. Η φαινομενικά αμέριμνη καλοσυνάτη και χαμογελαστή φτώχεια που κατάκλυσε τους δρόμους, σε αντίθεση με τα πλούσια και μεγαλοπρεπή εκλεκτικά μέγαρα, διαμετρικά δυσανάλογες κομψές επαύλης που στεγάζουν ένα πληθυσμό αλότριο μέσα στο μεγάλο κοσμοπολίτικο λιμάνι της Μεσογείου, την Αλεξανδρία, που πάντοτε θα διατηρεί ένα δυνατό άρωμα μνήμης από το ένδοξο παρελθόν. Φτωχομάνα, αλλά και αρχοντική η Αίγυπτος, το Μισήρι, όπου μπορούσε να ζήσει ο φτωχός με τα λίρα και ο πλούσιος με τη χλειδί και την πολυτέλεια. Ευλογημένος τόπος. Το τραπέζι να στρωθεί για την οικογένεια. Τα παιδιά να φάνε, να μεγαλώσουν. Ακούστε ένα λατινικό. Φάμπας ίντουλκετ φάμες. Το φάμπας σας θυμίζει κάτι. Τη φάβα. Τα κουκιά. Ίντουλκετ, δόλτσε, γλυκένουμ, φάμες, φάμιν, την πείνα, τα κουκιά, τα φούλια, τα φούλια, γλυκένουμ, την πείνα. Και είναι το φαγητό και του πλούσιου και του φτωχού στην Αίγυπτο. Ο Αιγύπτιος είναι λιτοδίαιτος. Ο φελάχος μπορεί να περάσει με μία πίτα, ένα κρεμμύδι, μία ντομάτα και αν έχει και ένα πιάτο φούλια, είναι πανευτυχής. Και εμείς τρώγαμε πολλά φούλια. Και μεγαλώσαμε το φούλια. Και τρώγαμε και το πρωί φούλια. Τα θυμάστε. Και τις φελάφες. Φοίνικες. Το γεύμα συμπληρωνόταν με τους χρωμάτες. Πιο ψηλά από αυτά τα δέντρα. Είναι ήρεμοι, ήμεροι φοίνικες. Οι πραγματικοί φοίνικες είναι τρεις φορές πάνω. Αυτά τα υπέροχα πανύψηλα δέντρα που ο άνθρωπος ανεβαίνοντας για να μαζέψει τον καρπό μοιάζει με μυρμικράκι. Δίνω την ομορφιά και το εθνικό χρώμα στην Αίγυπτο. Στην Ελλάδα η ελιά και το αμπέλι. Στην Αίγυπτο τα φούλια και οι χορμάδες. Η γη της Ευαγγελίας, όπως είναι γνωστή, η χώρα του Νείλου, πλούσια σε αγαθά. Δεν ξεχνώ ποτέ πως μύριζε η θάλασσα άβρα και φύκια και οι ψαράδες δεν είχαν ανάγκη από πολλή υπομονή για να γεμίσουν τα καλάθια τους με ασημένια, λαχταριστά ψάρια, είτε με την ανατολή του ήλιου την αυγή, ή με τη δύση του ήλιου όταν φλεγόταν ο ουρανός στον ορίζοντα, παρουσιάζοντας εικόνες με μοναδικά χρώματα. Αξέχαστη ομορφιά. Λίγο πιο πέρα από την γαλάζια απεραντοσύνη και τις χρυσές αμμουδιές, περιβόλια και μπαξέδες με δέντρα και κατάκοτα από καρπούς, αρώματα, πορτοκάλια, γλυκολέμονα, μπανάνες, μάγκες, παπάγες, αραγόσιτο και ζαχαροκάλαμο. Ευλογημένος τόπος από που διάβηκαν η Παναγία με τον Χριστό και αγίασαν το νερό του πηγαδιού που τους ξεδίψασε. Πώς να ξεχάσουμε ακόμη τους αέριδες από την Αφρικανική έρημο 50 χρόνια πριν την Άνοιξη. Χαμψίνια, χαμψίν. Ή την υγρασία που περώνιαζε τα κόκαλα της βραθιές που ο δυνατός αέρας της κορνής δεν μας άφηνε παιδιά τότε να προχωρήσουμε. Θυμάται η παρέα μου, Έχει πολλούς από την παρέα που δεν μπορούσαν να προχωρήσουν τα βράδια εκείνη. Είμασταν αδύνατοι, λέει κάποιος. Αλλά ήμασταν δυνατά παιδιά και δεν μας άφηνε ο αέρας να προχωρήσουμε. Ή την άνοιξη που μύριζε φούλη και γιασεμί. Κλειστή κοινωνία με τις χαρές της και τις λύπες της. Συγκρατημένα τα κορίτσια. Αποκλεισμένα στα σπίτια τους. Άλλες εποχές που είχαν τις δυσκολίες τους, αλλά και την ομορφιά τους, την αγνότητά τους και εμείς τα αγόρια την πονηριά, αλλά και την αθωότητα, αφού πιστεύαμε πως μόνο εμείς ήμασταν πονηροί, ενώ τα κορίτσια ήσαν αθώα.
Ορέσησαν στην Αλεξάνδρεια οι περιοχές που έβριθαν από ελληνισμό. Ράμπι, Σιντιμπίς, Ραχαλίν, Μεσάλα, Ιβραϊμία, Καμψεζάρ, ιστορικά ονόματα. Τα ευαγή ιδρύματα, το Κοτσίκιο νοσοκομείο με τις εξαίρετες εγκαταστάσεις του, την ανυπέρβλητη καθαριότητά του και τους ευσυνείδητους γιατρούς του, εξαιρετικό δείγμα του αιγυπτιώτικου ευεργετισμού. Έχω συναντήσει το δυσέγγωνο του Κότσικα και ήταν σήμερα να έρθει. Αν δεν έρθει σήμερα θα έρθει στην Κηφισιά, διότι θα γίνει και εκεί η Αλεξάνδρεια αγάπη μου στο Δημαρχείο της Κηφισιάς την Παρασκευή 18 του μηνός. Και εκεί θα είναι και ο δυσέγγωνος του Κότσικα. Δεν ξέρω αν είναι εδώ απόψε. Όχι. Η κάθε γωνιά είχε την ιστορία της, το σχολείο της, την εκκλησία της, μεδάλια, γεωγραφημένη, πλούσια, αρμαθιές από ασημένια και χρυσιά τάματα και τα γυαλισμένα μανουάλια σκεπασμένα με κεριά που ανάδιδαν τη χαρακτηριστική βροδιά τους, αγιογραφίες, έργα τέχνης, ασημένιες εικόνες που μαζίμισαν κατάνυση μαζί με τις ψαλμωδίες των πιο καλλικέραδων παπάδων και ψαρτών. Γνήσια χριστιανοσύνη, θαυμάσια ατμόσφαιρα, επιβλητική και υποβλητική, με το αρωματικό θυμίωμα και τους συνειρμούς του, αισθανόμασταν δέος και μεταρσίωση μέσα σε αυτή την εισαγωγία. Και πιο λαμπή από όλες η Εκκλησία του Ευαγγελισμού του Στρατού, η Μητρόπολη, όπου γιορτάζονταν με μεγαλοπρέπεια Χριστούγεννα, Πάσχα, εθνικές επέτειες, με ένα διάχυτο εθνικό και θρησκευτικό παλμό, ελληνικό και ορθόδοξο, εκτός Ελλάδος, στην Αίγυπτο της Αφρικής. Πώς να ξεχάσουμε παιδιά τότε και αργότερα έφυγε, που πρωτονιώθαμε την ομορφιά της ζωής. Ράμπλα βέντα, άσπρη άμμο. Στο ανοιχτό πελάγος. Νιώθαμε τη θάλασσα δική μας. Βοτούσαμε με λαχτάρα στα πεντακάθαρα νερά. Τρώγαμε, πίναμε, τραγουδούσαμε, ερωτευόμασταν κάτω από το γαλανό ουρανό. Νόμιζες πως ζούσες στην Ελλάδα, αλλά με την ξενιασιά της νιώτης σε ένα τόπο που ένιωθες δικό σου. Η πόρτα του Τελωνίου νούμερο 6 με Έλληνες ναυλομεσίτες, ναυτιλιακά και εμπορικά γραφεία, πίχτρα, ρομιοσύνη, ανθρωπομάνη να δουν τα μάτια, τσίκνα από και καφέ από τους μεζέδες που μας χωνίζαν, μαγαζιά ελληνικά, σπίτια με Έλληνες, ελληνικά καφενεία, ερεχειροδανιστήρια με Εβραίους αράφιδες, κουρία, καπνοπολία, φούρνη, γαλατάδες, υπηρώτες, κρητικοί, Κυπρέοι, ροδίτες, σημειακή, σπίτια κρυφά που πηγαίναν οι ναυτικοί μετά που τα κοπανούσαν στα μαγελιά. Λαγκεμένη Ανατολή ανάκατη με τη λεβεδιά και το εμπορικό δαιμόνιο του Έλληνα.
φάσουμε την ταβέρνα του Διαμαντάκη στο σταθμό Ραμλίου, το κεντρικότερο σημείο της πόλης. Η γεύση της ρετσίνας στην ταβέρνα του Τρίφωνα μας έφερε στο νου νεανικές φαντασιώσεις, τις τρέλες και τα ξεφαντώματα του Διονύσου, του πιο Έλληνα θεού. Ακόμη και ο Μίντης Φωτόπουλος με το θείασό του ανέβασε ένα έργο που το είπε «Πάμε στο Τρίφωνα». Περνούσαμε ωραία. Το κέντρο Αλακέφακ, αλλά και πιο ακριβά και για πιο προχωρημένες ηλικίες και βαλάντια κέντρα διασκεδάσεων. Το ζαχαροπλαστείο Πετή Τριανό με τον εσωτερικό κήπο όπου σύχναζαν παλαιότερα δημοσιογράφοι, ο Χαράκτης Γιάννης Κεφαλινός, ο Στέφανος Πάργας και άλλοι διανοούμενοι. Πιο πέρα στο καφενείο Κομερσία κοντά στο χρηματιστήριο την Μπόρσα, λέγαμε από την ελληνική λέξη Μπίρσα, το χρηματιστήριο, που σημαίνει δέρμα, δηλαδή το ασκήτο, πουγγί. Με κύρια πηγή πλούτου το Βαμβάκι. Εκεί έπιναν τον καφέ τους ο Ευστάθιος Νέος, ο Μανώλης Καρυδιάς, οι ζωγράφοι Απόστολος Κυρίτσης, δεν ξέρω αν είναι εδώ, ο Μαγκανάρης μαζί με τον Ράντοβιτς, Ράντο, εφερός μου, σαν φίλοι, και ο πεζογράφος Αντώνης Ρατσέας. Τότε που ο Ιωάννης Κονδυλάκης είχε έρθει στην Αλεξάνδρεια για να αλλάξει περιβάλλον και να θεραπεύσει τα νεύρα του. Και το ζαχαροπλαστείο του Αθηναίου. Αθηναίος. Εκεί που μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, πολλοί Αλεξανδρινοί διασκέδασαν με τις αξέχαστες ελληνικές ορχήστρες. Κάθε Κυριακή πρωί, τα γνωστά ματινέ, συνοδεία του καφέ ή του ice cream soda, ή της Κασάτας, Κασάτα. Εκεί μας έπαιρνε ένας καθηγητής από το Πανεπιστήμιο, ο Άλι Χάφετς, ένας εξαιρετικός άνθρωπος, μας προσέφερε την αγάπη του, τη γνώση του, το σεβασμό του και όποιες πάστες θέλα. Ολόγυρα μέσα στις βιτρίνες του ζαχαροπλαστείου τα λαμπερά ευρωπαϊκά σερβίτσια, η πολυέλευρη από κρύσταλλο γολυμίας και πιο πέρα το ζαχαροπλαστείο Ντελής, με τις αστυνομικές απολαύσεις, μαρένες, τις Μποεμιέν, Μιλφέγγι, με μαρμελάδα και τώρα τις ζαχαροπλαστείο του Λαμβάκου. Τα είναι τα δύο, τα Λαμβάκου που είχε τα πιο ωραία κράφεν στον κόσμο και φορμάτες περιχυμένες με σοκολάτα, καλό και γλυκό παιδί κι αυτός, σαν τα αρχικά του. Γεια σου Χρήστο, είναι εδώ μαζί μας. Πρέπει να πω πως η Αλεξάνδρεια, παρά τη διάχυτη παραδοσιακή ισλαμική συστολή και σεμνοτυφία, υπήρξε μια πόλη με μεσογειακό αισθησιασμό. Μια πόλη η οποία για μας τους Αιγυπτιώτες και τους Αλεξανδρινούς παραμένει πάντοτε ζωντανή, εξειδανικευμένη και εξοραϊσμένη μέσα στο νου και την καρδιά μας. Κάθε μία του ονόματός της είναι ένας ύμνος, ένα χερουβικό, μια προσευχή και επίπτυση ειρηνική στον Θεό, το Γεραβή. Μάλιστα. Μέσω γύρω τη λένε και παίρνεις με γυμνά παιδιά με μαύρα μάτια αγάπηματα. Σε τους θεούς τον ίδιο τον Χριστό το κάνω και δεν τρέμει τον καιρό μες στη Μεσογείο. Yeah.
Για να αρδεύουν φυτίες που χάνονταν στον ορίζοντα. Τσιφλίκια απέραντα, χιλιάδες φεντάνια και ο εργατικός φελάχος προσιλωμένος στη γη από την Ανατολή μέχρι τη Δύση του Ηλίου. Μικρά σπιτάκια φτιαγμένα από φθηνά υλικά στέγαζαν ένα λαό γεωργικό κοντά στη φύση, ειρηνικό, πυθύνιο, θεοφοβούμενο. Στο κέντρο όμως της πόλης η ζωή ήταν διαφορετική. Έβριθε από παλμό και κίνηση. Και στην περιφέρεια ωραία προάστια, όπου κατοικούσαν πλούσιοι, αστείοι, Αιγύπτιοι και αλλοδιπλείς, που στελέχωναν εταιρείες ξένες, επιχειρήσεις ξένες, επενδύσεις και κεφάλαια. Μια πραγματική γη της επαγγελίας. Και κορονίδα όλων αυτών των περιοχών, συνήθως έξω από την βοή και τη σκόνη της πόλης,
Γιατί ο Φλομπέρ, ο Γουστάβ Φλομπέρ έλεγε Αλεξάνδρεια πολύ σκόνη. Οι Ευρωπαίοι, η Ευρωπαϊκή Αλεξάνδρεια, το Cartier Grec όπως ονομάστηκε. Η ελληνική συνοικία, η ελληνική. Συνοικία. Εδώ δεν είναι ακριβώς η ελληνική συνοικία. Διότι δεν βρήκαμε σχέδια της ελληνικής συνοικίας. Συνήθως τώρα τα φτιάχνουν. Δεν υπάρχουν παλιά. Το Cartier Grec ήταν πίσω από εδώ. Εδώ δηλαδή, εδώ όλα αυτά που βλέπετε, τα σχολεία μας. Και πίσω από εδώ, το ελληνικό τετράδιο. Και πίσω από εδώ ήταν το Cartier Grec. Το οποίο μπορώ να πω ότι οριοθετεί το από τη Σαμπολιόν. Μετά το Σαναλάκ. Ένα μικρό ευρωπαϊκό φιλέτο. Μια πολυτελής πρότυπη ελληνική συνοικία. Με ευρωπαϊκές προδιαγραφές. Πάντοτε οι Αλεξανδρινοί κοσμικοί είχαν ως πρότυπο το Παρίσι με συνώνυμα κέντρα διασκέδασης, Ντοβίλ, Γκρενούγια, Μπορυβάζα, Μονσενιέρ, Εγκλόν, εστιατόρια, πολυτελεία, ζαχαροπλαστεία, μπιστρό, καταστήματα νεοτερισμών, θέατρα, ένα αέρα παρισινής ατμόσφαιρας. Μόνο μήλους δεν είχαν. Αν και ο Νίλος θα μπορούσε με τη δύναμη του νερού του να δώσει κίνηση και ζωή σε χίλιους μήλους. Και παντού άκουγε ελληνικά, αλλά και άλλες ξένες γλώσσες. Με ένα ρυθμό ζωής που κυλούσε ήρημα και καλοκουρδισμένα, αφού οι διάφορες εθνικότητες ζούσαν ασφαλείς υπό την προστασία των πρεσβειών τους, με τα εξαίρετα σχολεία τους, τις εκκλησίες τους, ακόμη και τα δικαστήριά τους. Όπου σύμφωνα με τις διομολογήσεις, δικάζονταν από ομοεθνείς δικαστές, δηλαδή μια άλλη γνωστή μας ετεροδικία. Σε αυτή λοιπόν την ωραία συνοικία, το Cartier Grec, έζησε η Πινελόπη Δέλτα, που είχε γεννηθεί στην Αλεξάνδρεια το 1874. Στην ίδια περιοχή, πρεσβείες, προξενικά καταστήματα, επαύλεις όλων των πρωτοκλασσάτων και των δευτεροκλασσάτων Ελλήνων, όπως τις αποκαλούσε ο στρατής Τσίρκας. Η επαύλης Χορέμι, Μπενάκη, Αβέροφ, έργα των αρχιτεκτώνων Παρασκευά, Ιατρού, Πέτρου Γρυφάρη, ο οποίος φιλοξενούσε τη βασιλική οικογένεια, την έκαναν μοναδική αριστοκρατική οικογένεια, περιοχή. Ακόμη και το άγαλμα του μεγάλου Αλεξάνδρου, τίμησαν οι Αιγύπτιοι. Οι Αιγύπτιοι είναι εξαιρετικοί. Φιλόξενοι. Και διάλεξαν τον πιο όμορφο χώρο όπου έστησαν το μαρμάρινο βάθρο με τον Αλέξανδρο να καρπάζει πάνω στον Βουκεφάλα. Έδωσαν στον Ισκάντα την πιο τιμητική θέση σε μια κεντρική στροκυλή πλατεία, της πιο μεγάλης λεωφόρου που οδηγούσε στα πιο ωραία πάρκα της Αλεξάνδρειας. Πάρκα όπως αυτά τα γαλλικά, στο Παρίσι, Bois de Boulogne, Λουξεμβούργο, Τουιλερί, όπου καταλήγει η Place de la Concorde, σύμπτωση, με τον Οβελίσκο. Για να σας θυμίσω και τα μπαξεδάκια, τα σάλαλα, όπως τα λέγαμε, που σημαίνει συντριβάνια. Τα είχε φτιάξει ο Ναπολέον όταν για τόσο λίγο κυριάρχησε στην Αίγυπτο. Ήσαν τα πιο ωραία πάρκα που επισκεφτόμασταν παιδιά και περνούσαμε υπέροχα. Ένας πραγματικός παράδεισος. Και σημειώστε ότι ο Ναπολέον όταν πήγε στην Αίγυπτο και τα λίγα χρόνια που έμεινε, είχε μαζί του επιτροπή επιστημών και τεχνών και προσέφερε στην Αίγυπτο, στην Αλεξάνδρεια γενικά, πολύ πολιτισμό. Την Πινελόπη Δέλτα λοιπόν εμείς, παιδιά, την γνωρίσαμε στην Αλεξάνδρεια από τα βιβλία της. Έμεινε πιστή στον υπερούσιο κόσμο των παραμυθιών και προσπαθούσε να διαπλάσει τον χαρακτήρα των παιδιών, προετοιμάζοντάς μας για τον κόσμο των μεγάλων. Σύνθετη και εμβληματική η Πινελόπη Δέλτα, ανήσυχη γυναίκα, που η κοινωνία της την περιόρισε σε ένα χρυσό κλουβί.